Τι? Τι θέλεις? Γιατί κάνεις έτσι, Μπλάνκα? Δεν είναι σωστό. Τι είναι, Μπλάνκα? Ναι, πες μου, πες μου. Ναι, πες μου εμένα. Πες μου. Ναι. Ναι. Ναι, ναι. Εντάξει. Θα προσπαθείς να ξαναφύγεις. Θα προσπαθείς να ξαναφύγεις. Έλα, μίλησέ μου. Ναι. Ναι. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Το ευχαριστήθηκε στο βίντεο σου. Αυτή τη φορά ήταν... Μπλάνκα, όμως δεμένη βλέπω να τρως. Αυτό είναι σωστό, δεν δείχνει μια αναισθησία. Μπλάνκα, δεν δείχνει μια αναισθησία ότι δεμένη τρως. Ναι, ναι, συμφωνείς. Τι, δεν σ' άκουσα, πιο δυνατά. Μπορείς λίγο πιο δυνατά. Έχεις ένα απελπισμένο βλέμμα, γιατί? Α, σου κάνουμε καψό.